Από τον 10 εδώ. Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι που θα λέω να παίξουμε Minecraft. Σήμερα θα δείξουμε πώς να κάνετε την πύλη του Nether και πώς να κάνετε την πύλη του Nether και πώς να κάνετε καλλιεργίες. Αυτά αφήστε το, είναι κάτι άλλο, μια βλακία που έκανα πριν. Εγώ λέω να κάνουμε εδώ την πύλη του Nether. Θα χρειαστούμε για την πύλη του Nether πρώτα θα φτιάξουμε πώς να καλλιεργήσουμε κάτι. Πατάτες και καρότα θα δείξω. Ωραία. Εδώ βάζουμε 2 λεπτά να δω κάτι. Τώρα λίγο να μην εξερευνήσουμε. Τίποτα. Φίλε, δείτε εδώ. Χάλασε. Και δεν τη χαλασώ. Ωραία, τέλος πάντων πάμε. Εδώ θα το κάνουμε. Εδώ. Μια χαρά μεγάλη. Ωραία. Παίρνουμε ξύλο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Και εδώ πάλι 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Και εδώ 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Λάθος. Άμα θέλετε το κάνετε. Εδώ θα κάνουμε 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Μια χαρά. Μια χαρά. Εδώ θα βάλουμε χαμόλα. Όπως βλέπετε θα κάνουμε μαζί Minecraft. Θα σας λέμε πώς να φτιάχνετε crafting table, πώς να κάνετε την πύλη του Nether. Σήμερα θα το κάνουμε αυτό. Πώς να φτιάχνετε σπίτι, πώς να το κάνετε ωραίο, πώς να κάνετε τριόροφο, διόροφο και άλλα πράγματα. Θα κάνουμε μαζί. Τελειώσαμε το ένα, πάμε και στο άλλο. Τώρα θα πείτε, μα Captain 10, γιατί έχεις αφήσει ένα κενό. Θα σας πω, εκτός από τα άλλα έχω ένα νερό. Το νερό θα το βάλω εδώ στη τρύπα. Εδώ. Και τώρα στη θέση του νερού. Στη θέση του νερού θα βάλουμε αυτό εδώ. Θα βάλουμε πατάτες. Πατάτες. Εδώ θα κάνουμε τα καρότα μας.
καρότο. Και έτσι τα γεμίσαμε. Εδώ είναι τα καρότα και εδώ οι πατάτες. Τώρα θα σας δείξω πώς να κάνουμε την πύλη του Nether. Θα χρειαστούμε Optician, και αυτό. Είναι που ανοίγει όχι. Α, καλά, μου μπερδεύτηκα. Αυτό εδώ πέρα που ανοίγει φωτιές. Ποτίσουμε λίγο εδώ με τη φωτιά. Ωραία. Θα βάζουμε. Πάμε λίγο πάνω. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Εκεί θα έχει κι άλλο ένας. Είναι η πύλη του Nether. Εδώ, επειδή δεν μου αρέσει εδώ πέρα είναι όλο μαύρο, θα πείτε τώρα γιατί τα σπάω. Ή μπορείτε να το αφήσετε και έτσι, ή μπορείτε να βάλετε και αυτό εδώ πέρα η ρουμπίνη. Τώρα ας θα τα δείτε. Και φυσικά. Να δούμε πώς θα είναι. Ένα με το χρυσό. Έτσι. Και θα πείτε, μα έτσι θα καταλήξεις στο διαμαντένιο. Το τέλος. Λοιπόν, για να δούμε και το τελευταίο. Ένα ματίνες. Και μου θέλετε καλύτερα έτσι. Τόσες. Ένα. Και όχι. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν μπορείτε κάνετε με όλη σας τη δύναμη ένα μεγάλο subscribe και like. Θα με βοηθήσετε πολύ. Γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια.